Καλησπέρα σας. Στο παρόν βίντεο θα παρουσιάσουμε τον προσομοιωτή ψυκτικού κυκλώματος TPS3950. Στην κύρια πλατφόρμα TPS3950, που είναι κατασκευασμένη από την Scientific Educational Systems, τοποθετούμε την εναλλάξιμη πινακίδα TPS3951. Ο προσομοιωτής του ψυκτικού κυκλώματος διαθέτει έναν συμπιεστή, έναν συμπυκνωτή με τον ανεμιστήρα του, δύο διαφορετικές εκτονωτικές διατάξεις, τον τριχοειδή σωλήνα και την βαλβίδα TEV. Διαθέτει επίσης έναν εξατμιστή με τον ανεμιστήρα του. Ο προσομοιωτής διαθέτει 7 ηλεκτρομαγνητικές βαλβίδες που είναι τοποθετημένες σε διάφορα σημεία του κυκλώματος για τον σωστό έλεγχο λειτουργίας του. Στα δύο αναλογικά μανόμετρα μπορούμε να διαβάσουμε την χαμηλή και την υψηλή πίεση. Ο προσομοιωτής διαθέτει συλλέκτη, φίλτρο και οφθαλμίδιο παρακολούθησης. Τέλος, η όλη λειτουργία του προσομοιωτή του ψυκτικού κυκλώματος πραγματοποιείται μέσω ενός πάνελ χειρισμού και μιας οθόνης LCD.